Την ίδια στιγμή που φλέγεται η Μέση Ανατολή, φωτιά έχει πάρει και η σύγκρουση Ουκρανίας-Ρωσίας, με τις στρατιωτικές δυνάμεις της δεύτερης να σημειώνουν σημαντικές επιτυχίες τις τελευταίες ημέρες, καταφέροντας να προωθηθούν και να καταλάβουν αρκετούς οικισμούς και μάλιστα σε διαφορετικά μέτωπα. Μια ρωσική έφοδος θα μπορούσαμε να την αποκαλέσουμε, ή στη λαϊκή γλώσσα, όπως αναγράψαμε στον τίτλο, ντου από παντού, ώστε να αναδείξουμε το μέγεθος και τη σημασία των ρωσικών προωθήσεων, που θα περιγράψουμε ευθύς αμέσως, βλέποντας ταυτόχρονα χάρτες από το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου και πλάνα βίντεο που ανάρτησε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Ξεκινώντας λοιπόν από την περιφέρεια του Σούμι, η ρωσική πλευρά ανακοίνωσε επίσημα ότι πήρε υπό τον έλεγχό της τον οικισμό Γιαμπλόνοβκα, με τις μάχες στους διπλανούς οικισμούς να μένονται μεν, αλλά όλα να δείχνουν, ακόμα και οι χάρτες του Ινστιτούτου για την Μελέτη του Πολέμου, ότι η κατάσταση βαίνει επιδεινούμενη για τους Ουκρανούς. Και όπως φαίνεται, μέσα στο καλοκαίρι θα δούμε τις ρωσικές δυνάμεις να βρίσκονται έξω ή και μέσα της πόλης Σούμι. Συνεχίζοντας και κατηφορίζοντας νοτιότερα, θα αναφερθούμε για πρώτη φορά εδώ και πολλούς μήνες στον οικισμό Τσασόβ Γιάρ, καθώς υπάρχουν πληροφορίες ότι βρισκόμαστε πλέον σε ένα σημείο καμπής, με τις ρωσικές δυνάμεις να βρίσκονται πολύ κοντά στην ολοκλήρωση της κατάκτησής του. Αυτό μάλιστα αποτυπώνεται και σε χάρτη που ανάρτησε το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου. Νοτιότερα έχουμε εξελίξεις και στην περιοχή του Σιβέρσκ, με ρωσικά μέσα ενημέρωσης να λένε ότι μετά από αρκετό καιρό έχουμε κινητικότητα των ρωσικών δυνάμεων που επαληθεύτηκε από την προώθησή τους. Τώρα, όσον αφορά το μέτωπο του Τόρσκ, όπως φαίνεται ξεκάθαρα στο χάρτη, οι ρωσικές δυνάμεις συνεχίζουν να κατακτούν εδάφη και να κλείνουν τους θύλακες που υπάρχουν εκεί. Λίγο δυτικότερα, στο μέτωπο του Βοκρόβσκ, συνεχίστηκε η προσπάθεια περικύκλωσης της πόλης, όπως και της διπλανής του Μίρνογραντ, με το ρωσικό στρατό να προωθείται και να καταλαμβάνει τον οικισμό Κόπτεβο, ανεβαίνοντας ακόμα πιο βόρεια, όπως επίσης και τον οικισμό Ουλιάνοφκα, με την ουκρανική ονομασία του να είναι Μαλίνιβκα. Τέλος, στο μέτωπο των συνόρων της περιφέρειας του Ντόνεσκ και του Ντνιπροπετρόβσκ, οι Ρώσοι πήραν και τον οικισμό Κομάρ, εκκαθαρίζοντας περισσότερα από 1100 κτίρια και κατασκευές και τονίζοντας ότι το χωριό Κομάρ είναι ένας σημαντικός κόμβος για την εφοδιαστική και την μακροπρόθεσμη άμυνα του εχθρού, καλυμμένος από ένα φυσικό φράγμα νερού και πυκνή ανάπτυξη. Την ίδια ώρα επιβεβαίωσαν τις πληροφορίες για κατάληψη του οικισμού Ζελένι Κουτ, που με απλά λόγια σημαίνει ότι φτάσανε στα σύνορα με το Ντνιπροπετρόβσκ και πλέον χτυπούν εντός αυτής της νέας περιφέρειας. Μαύρα μαντάτα λοιπόν για τις ουκρανικές δυνάμεις στις τελευταίες ημέρες, με το φόβο να κυριαρχεί στο Κίεβο, καθώς βλέπουν ότι ενδέχεται η στρατιωτική βοήθεια που λαμβάνουν από τις ΗΠΑ να μειωθεί λόγω των εξελίξεων στη Μέση Ανατολή, κάτι που φυσικά θα επιταχύνει την άφιξη των άσχημων νέων που θα αφορούν την απώλεια και άλλων εδαφών.